Γεια σας παιδιά, είμαι ο Ράφας και σήμερα έχουμε αυτό το πασχαλιάτικο το αυγό. Κοιτάξτε το πως είναι. Αυτό είναι. Πάμε να το ανοίξουμε. Δείτε το. Δείτε το πως είναι. Κοιτάξτε, άσπρη σοκολάτα. Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε. Η μία λαμαρίνα βγήκε. Βγήκε και άλλη λαμαρίνα. Δείτε το, όπα. Κοιτάξτε το πως είναι τέλειο. Έχει και κουμφετί λέω, τέτοιο πως λέγονται. Δείτε το. Λοιπόν, πάμε να φάμε, άμα μπορείς. Όπα. Για να το δω, κούφιο φαίνεται από μέσα. Κούφιο. Δείτε εδώ τι έβγαλα. Ακούφιο είναι, ναι. Λοιπόν, αυτό ήταν για σήμερα παιδιά το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή και πατήστε το like. Καλό απόγευμα.